Γεια σας. Πολύ αλήθεια, δεν ξέρω τι να κάνω σε αυτό το short. Πρέπει να το κάνω. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι το πιο νέο μου βίντεο που είναι το μεγάλο, που είναι 5 λεπτά, πόσα είναι, 10, 20. Τα πιο νέα από αυτά απλά δεν έχουν ήχο, γιατί μου χάλασε λίγο το μικρόφωνο του υπολογιστή. Είναι αυτά τα βίντεο. Απλά δεν δουλεύουν, δεν έχουν ήχο. Αυτό εννοώ. Δουλεύουν. Ναι. Αυτό που θέλω να κάνετε όμως είναι να πάτε να τα δείτε όλα. Βίντεο μου, να κάνετε like, subscribe, όλα αυτά. Μπλα μπλα μπλα. Πρέπει να κάνω το βίντεο μεγάλο για κάποιοι. Όλα τα μεγάλα τα βίντεο κάνουν καλά. Επίσης, όπως είπα, like, comment, subscribe, όλα αυτά. Να πείτε μου τι θέλετε να κάνω στο επόμενο μου βίντεο ή short. Ναι. Αυτό απλά. Επίσης δείτε όλα μου τα short. Αυτό ήταν όλο.